Καλημέρα. Χαίρετε. Θα ξεκινήσουμε σήμερα το μάθημα με μία ερώτηση της Γεωργίας, γιατί το ίδιο το μάθημα είναι μία μορφή απάντησης. Είπατε ο νους δεν μπορεί να δημιουργήσει πέρα από το δικό του επίπεδο. Υποτίθεται ότι ο ιός δημιουργήθηκε τέλειος. Πώς φτιάχνει ατέλεια και μάλιστα που του επιτίθεται? Πώς δημιουργήθηκε το σώμα και μάλιστα τελές αφού αρρωσταίνει? Πολύ ωραίες οι ερωτήσεις της Γεωργίας και θα τις επιδεινώσουμε με τον τίτλο του σημερινού μαθήματος. Καλώς ορίσατε στο μάθημα 148. Η βασική ιδέα, όπως και σε όλες τις επαναλήψεις, είναι ο νους μου κρατά μόνο ό,τι σκέπτομαι με το Θεό. Και όταν δεν το κάνει, τότε βρίσκομαι σε μια κατάσταση που πρέπει να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, γιατί νιώθω ότι μου επιτίθενται. Και η ασθένεια τότε είναι μια άμυνα εναντίον της αλήθειας. Η αλήθεια είναι, μια που μιλάμε για την αλήθεια, ότι αν βλέπαμε μόνο τους τίτλους του μαθήματος 135 και 136, αν υπερασπιστώ τον εαυτό μου επιτίθενται και η ασθένεια είναι μια άμυνα εναντίον της αλήθειας, μάλλον θα φεύγαμε τρέχοντας από τα μαθήματα θαυμάτων, εάν δεν είχαν προηγηθεί άλλα 147, κάπως να έχουμε κατανοήσει λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Δηλαδή να έχουμε κάνει λίγο χώρο στο νου μας για να αντιληφθούμε ότι όταν τα μαθήματα μιλούν για την ασθένεια ή το να υπερασπιστώ τον εαυτό μου, που και αυτό μία μορφή υπεράσπισης είναι, η πρόληψη της υγείας βεβαίως, είναι γιατί πιστεύω ότι είμαι ένα σώμα και το σώμα, όπως πολύ σωστά επεσήμανε η Γεωργία, είναι ευάλωτο, βάλετε λοιπόν από ασθένειες, από τον καιρό, από άλλους ανθρώπους, από όπλα, από το γύρας και από το θάνατο. Με αυτή την έννοια λοιπόν, πράγματι πρέπει να το υπερασπίσω. Αλλά όταν το κάνω αυτό, τότε έχω ταυτιστεί με το σώμα και έχω ξεχάσει ότι είμαι πνεύμα. Όσο ξεχνώ ότι είμαι πνεύμα, τότε χρειάζεται να υπερασπίζομαι κάτι άλλο που δεν είμαι στην πραγματικότητα. Βεβαίως μπορούμε να κάνουμε μία αντιστροφή της φράσης του μαθήματος και έτσι μπορούμε αμέσως να το καταλάβουμε, εάν το σκεφτούμε ως εξής. Το αν υπερασπιστώ τον εαυτό μου επιτίθεται. Επειδή πιστεύω ότι μου επιτίθεται, γι' αυτό πρέπει να υπερασπίζομαι τον εαυτό μου. Ο οποίος νομίζω ότι είναι ευάλωτος. Και ο οποίος νομίζω ότι είναι ο αληθινός μου εαυτός, δηλαδή το σώμα. Και η ασθένεια είναι μια απόδειξη ότι είναι ευάλωτος μαζί με το γύρας και το θάνατο. Ας δούμε λίγο περισσότερο και σιγά σιγά θα κατανοήσουμε, μην ξεχνάμε ότι είναι μια επανάληψη αυτό το μάθημα, δηλαδή μια ευκαιρία να ξαναδούμε κάτι που έχουμε δει πριν από λίγες μέρες, με νέα κατανόηση, νέα μάτια και μια άλλη οπτική. Αν υπερασπιστώ τον εαυτό μου με επιτίθενται, η προσπάθεια να προβλέψω, η αγωνία να αποφύγω το απρόοπτο, η απόπειρα να προλάβω το κακό και να κάνω προληπτικά σχέδια, προέρχονται από την πεποίθηση ότι απειλούμε επειδή δεν είμαι παρά ένα σώμα. Όμως δεν είμαι ένα σώμα, είμαι πνεύμα αθάνατο. Αυτή είναι η αληθινή, η πραγματική μου πραγματικότητα. Ο θεραπευμένος νους δεν κάνει σχέδια. Εκτελεί τα σχέδια που λαμβάνει, καθώς ακούει τη σοφία που δεν είναι δική του. Περιμένει μέχρι να διδαχθεί τι πρέπει να γίνει και μετά προχωρεί να το κάνει. Δεν βασίζεται στον εαυτό του για τίποτα, εκτός από την επάρκεια του να εκπληρώσει τα σχέδια που του ανατίθεται. Είναι ασφαλής με τη βεβαιότητα ότι οι εμπόδια δεν μπορούν να σταματήσουν την πρόοδο του προς την επίτευξη οποιοδήποτε σκοπού που υπηρετεί το ανώτερο σχέδιο θεμελιωμένο για το καλό όλων. Θυμήσου τον και εμπιστεύσου τον. Ποιον? Το Θεό, τον Πατέρα, το Πνεύμα μέσα σου. Όλες οι άμυνές σου αποσκοπούσαν στο να μην δεχτείς αυτό που θα λάβεις σήμερα. Και στο φως και στη χαρά της απλής εμπιστοσύνης θα αναρωτηθείς γιατί κάποτε σκέφτηκες ότι έπρεπε να προστατευτείς από την απελευθέρωση. Ο ουρανός δεν ζητά τίποτα.
Είναι η κόλαση που έχει εξωφρενικές απαιτήσεις για θυσία. Δεν χάνεις τίποτα σε εκείνες τις στιγμές σήμερα όταν, χωρίς άμυνες, παρουσιάσεις τον εαυτό σου, στο δημιουργό σου, όπως πραγματικά είσαι. Αυτό σε θυμάται. Σήμερα εμείς θα τον θυμηθούμε, επειδή αυτή είναι η ώρα του Πάσχα στη σωτηρία σου και θα γερθείς ξανά από ό,τι φαινόταν σαν θάνατος και απόγνωση. Τώρα το φως ελπίδας έχει ξαναγεννηθεί σε σένα, επειδή τώρα έρχεσαι χωρίς άμυνες να μάθεις το ρόλο σου στο σχέδιο του Θεού. Ας προσέξουμε λίγο στην πρώτη παράγραφο λοιπόν. Λέει γιατί χρησιμοποίησες τις άμυνές σου για να προστατευτείς από την απελευθέρωση. Ποια είναι η απελευθέρωση λοιπόν στην οποία αναφέρεται και ποιες είναι οι άμυνες? Η άμυνα είναι να πιστέψω ότι είμαι κάτι άλλο εκτός από πνεύμα θάνατο, δηλαδή να πιστέψω, να φαντασιωθώ, να φτιάξω ένα όνειρο μέσα στο οποίο να είμαι ένα σώμα το οποίο βάλεται, και αυτό είναι μία άμυνα ενάντια στην αλήθεια μου, του ποια είμαι πραγματικά, τι είμαι πραγματικά. Αυτό λοιπόν γίνεται ακόμα πιο έντονο όταν το σώμα αρρωσταίνει, όταν το σώμα πάσχει. Δηλαδή φτιάχνω μια ονειρική κατασκευή, πιστεύω ότι είμαι αυτή, και όταν πάει να γλιστρήσει ο νους μου προς μια κατεύθυνση όπου πάω να ξαναθυμηθώ ότι κι όμως δεν είμαι αυτό, το σώμα αρχίζει να παρουσιάζει προβλήματα. Αρρωσταίνει για παράδειγμα. Έτσι πολύ γρήγορα ο πόνος του και η ανημποριά του ξαναστρέφουν την προσοχή του νου μου μέσα στο όνειρο, όπου είμαι πάλι ταυτισμένη με το σώμα και αποτραβιέμαι από την πιθανότητα να θυμηθώ ποια είμαι αληθινά. Μάθε σήμερα και όλος ο κόσμος θα κάνει αυτό το γιγαντιαίο βήμα και θα γιορτάσει το Πάσχα σου μαζί σου. Υπενθύμιζε στον εαυτό σου ότι σήμερα είναι μια εξαιρετική μέρα για μάθηση και αναγνώριζέ την με τα εξής. Αυτό είναι το Πάσχα μου και θα ήθελα να το διατηρήσω Άγιο. Δεν θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου, γιατί ο Υιός του Θεού δεν χρειάζεται να αμυνθεί ενάντια στην αλήθεια της πραγματικότητάς του. Πρόσεξέ το αυτό, Θεοφανή, που ρωτάς όσο αποταυτίζομαι από το σώμα έχω καλύτερη υγεία. Θυμήσου, δεν θα υπερασπιστώ τον εαυτό μου, γιατί ο Υιός του Θεού δεν χρειάζεται να αμυνθεί ενάντια στην αλήθεια της πραγματικότητάς του. Ο Ιησούς δεν υπερασπίστηκε τον εαυτό του. Δεν προσπάθησε να αποδείξει τίποτα, ούτε στις 40 μέρες στην έρημο, ούτε στη Μεγάλη Εβδομάδα και σε όλα αυτά που τον κατηγορούσαν. Γιατί δεν χρειαζόταν να υπερασπιστεί την αλήθεια του. Ήταν ταυτισμένος με την αλήθεια. Το σώμα του θα έπασχε μελλοντικά τη σταύρωση. Το γνώριζε, αλλά γνώριζε ότι δεν είναι αυτό. Γι' αυτό και η Ανάσταση ήταν η θριαμβευτική απόδειξη ότι δεν ήταν ένα σώμα. Όσο λοιπόν αποταυτιζόμαστε από το σώμα, με την έννοια όμως όχι του να αποταυτιστώ και να απομακρυνθώ, αλλά με την έννοια του να θυμηθώ ότι είμαι πνεύμα και να βιώνω ότι είμαι πνεύμα, τότε καμιά ασθένεια και κανένας θάνατος δεν μπορεί να με εμποδίσει. Είναι απλώς μια διαδρομή μέχρι εκεί. Η ασθένεια είναι μια άμυνα εναντίον της αλήθειας. Αυτή εδώ η φωτογραφία πραγματικά απεικονίζει τόσο ωραία. Είναι μια μπαλαρίνα που την έχει φωτογραφίσει ένας φωτογράφος δημιουργικά μέσα σε νερό, σαν να βυθίζεται μέσα στη λύθη, και έτσι όλο αυτό το αιθέριο που αληθινά είναι ξεχνάει τον εαυτό του καθώς αρρωσταίνει, καθώς πάσχει. Ας δούμε τα 5 σκαλοπάτια της ασθένειας όπως μας τα έχει εξηγήσει αναλυτικά το συγκεκριμένο μάθημα όταν το κάναμε. Πριν από την ασθένεια, μας έχει πει, έχει υπάρξει μια μορφή απειλής για το εγώ. Θα δούμε μετά ποια είναι η απειλή, γιατί έχει σχέση με την αγάπη που έχουμε και την άλλη ερώτηση. Έχει υπάρξει λοιπόν μια απειλή για το εγώ. Ύστερα έχει ληφθεί μια ταχύτατη απόφαση, ή τόσο ταχεία που είναι σε νανοσεκόντ, σε υποκλάσματα δευτερολέπτου. Είναι λοιπόν, έχει ληφθεί μια απόφαση μέσω επίθεσης στο σώμα,
που εκδηλώνεται με ασθένεια ή και ατύχημα. Όσο παράξενο και αν φαίνεται, ένα ατύχημα που φαίνεται να μην προήλθε από μένα, αλλά να μου συνέβη, είναι μια απόφαση. Αυτό που αποσκοπεί σε δύο στόχους. Ο έμεσος να αποσπάσει την προσοχή του επιλογέα και ο άμεσος να πιστεί ο Υιός του Θεού ότι είναι ένα σώμα πάσχων. Δηλαδή στον έμεσο στόχο, στο 3, βλέπουμε ότι πήγαινε ο επιλογέας στο 1 να σκεφτεί ότι και να βιώσει ότι είναι πνεύμα. Αυτό ήταν απειλή. Έτσι λοιπόν το εγώ γρήγορα αποφάσισε το 2 και έφτιαξε δύο στόχους, να αποσπάσει την προσοχή του επιλογέα και να πιστεί ο Υιός του Θεού ότι είναι ένα σώμα πάσχων και να αφήσει τα άλλα, να πιστεύει ότι είναι κάτι άλλο, ώστε να αποτραπεί να θυμηθεί την αλήθεια για το ποιος και τι είναι. Προτιμώ να ασθενήσω και να πεθάνω ακόμα παρά να δεχθώ ότι είμαι όπως με δημιούργησε ο Θεός, απέραντη αγάπη. Γιατί νομίζεις ότι η αρρώστια μπορεί να σε προφυλάξει αποτελεσματικά από την αλήθεια? Επειδή αποδεικνύει ότι το σώμα δεν είναι διαχωρισμένο από σένα και επομένως εσύ πρέπει να είσαι διαχωρισμένος από την αλήθεια. Πονάς επειδή το σώμα πονά και σε αυτό τον πόνο γίνεσαι ένα με το σώμα. Έτσι συντηρείται η αληθινή σου ταυτότητα, η εντός εισαγωγικών αληθινή ταυτότητα και η παράξενη βασανιστική σκέψη ότι μπορεί όντως να είσαι κάτι υπεράνω αυτής της μικρής στίβας σκόνης. Και αυτό αποσιωπείται και πάβει. Ακριβώς αυτό, γιατί η παράξενη βασανιστική σκέψη που μας λέει εδώ είναι αυτό που απείλησε το εγώ αρχικά, στο πρώτο βήμα που εκδήλωσης της ασθένειας. Δηλαδή πήγε να γερθεί μες στη συνείδηση η αίσθηση ότι είμαι κάτι παραπάνω και τότε γρήγορα το εγώ φρόντισε να με ταυτίσει στο σώμα μέσα από τον πόνο. Κοιτάξτε πόσο ωραία το αποτυπώνει και αυτή η φωτογραφία από αυτή τη χορεύση τη Μάρθα Γκράχαμ, πως είναι σαν να είναι ψυχή μέσα η οποία προσπαθεί να θυμηθεί τον εαυτό της, αλλά έχει κολλήσει πάνω της η ιδέα ότι είναι ένα σώμα και προσπαθεί να το αποτινάξει. Μέσα από αυτή είναι μια αίσθηση, ας πούμε, πώς νιώθει όταν πάει να ξυπνήσει και έρχεται το σώμα μέσω του εγώ βέβαια και μας γυρνάει με ορμή πίσω. Ο στόχος μας σήμερα είναι να ζητήσουμε από την αλήθεια να έρθει σε εμάς και να μας ελευθερώσει. Και η αλήθεια θα έρθει, γιατί ποτέ δεν είναι μακριά μας. Απλώς περιμένει για αυτήν ακριβώς την πρόσκληση που δίνουμε σήμερα. Η ασθένεια είναι μία άμυνα εναντίον της αλήθειας. Δέξου την αλήθεια για το ποιος είσαι και άφησε το νου σου να θεραπευτεί εντελώς σήμερα. Και ναι, Ελένη, σαν ο εγωικός νους να επιτίθεται στον ανώτερο νου για να αποδείξει ότι είναι σώμα το οποίο εκείνος εξουσιάζει. Έτσι είναι. Σωστά. Και επειδή λέει και η Μαρία ότι ακούγεται τρομακτικό μέσα σε κλάσματα, σε λιγότερο από ένα κλάσμα του δευτερολέπτου να επιλέγεται η ασθένεια, είναι τρομακτικό, αλλά είναι και, αν θέλεις, ελπιδοφόρο, γιατί εμείς το κάνουμε. Πώς μπορούμε να φτάσουμε σε εκείνη τη στιγμή και να την προλάβουμε ή να επιλέξουμε αμέσως μετά την επόμενη στιγμή διαφορετικά και έτσι να αναιρεθεί η προηγούμενη στιγμή που ήταν η απόφαση για την ασθένεια, είναι εάν θα βρούμε, αν μπορέσουμε να στραφούμε μέσα μας και να βρούμε ότι υπήρξε μία σύγκρουση μέσα μας πριν από αυτή την απόφαση. Μία σύγκρουση και έγινε μία απόπειρα να λυθεί η σύγκρουση μέσω της ασθένειας. Είναι την ώρα της σύγκρουσης να πάω προς τη μεριά του ορθού νου ή του λάθος νου, καταλήγω να πηγαίνω από τη μεριά του λάθος νου και να καταλήξω και στην ασθένεια. Αν μπορέσω να πάω σε εκείνο το σημείο ξανά και να επιλέξω διαφορετικά, θα ανατραπεί η όποια απόφαση είχε πάρθει το προηγούμενο δευτερόλεπτο. Οπότε, ναι, μοιάζει τρομακτικό γιατί γίνεται τόσο γρήγορα που μοιάζει να γίνεται ερήμην μας, αλλά όπως είπες Μαρία, γίνεται με τη δική μας συνένεση, άσχετα αν ο συνειδητός νους δεν έχει σαφή επίγνωση αυτής της συνένεσης. Τώρα όμως που το μαθαίνουμε, έχουμε ένα προνόμιο. Ξέρουμε τη λειτουργία. Αν γνωρίζω ότι γίνεται έτσι, αρχίζω να είμαι πιο παρατηρητική για το τι συμβαίνει μέσα στο νου μου και στις κρίσιμες στιγμές καταφέρνω
να επιβραδύνω το χρόνο, δηλαδή να αποκτήσω επίγνωση της στιγμής που κυλάω προς τον ορθό ή προς τον λάθος νου ως επιλογέας. Και ξέρετε, αυτό μπορούμε να το κάνουμε, αυτή την εξάσκηση, χωρίς να είμαστε άρρωστοι. Δεν χρειάζεται να αρρωστήσουμε για να το κάνουμε. Μπορούμε να το κάνουμε μέσα στην ημέρα μας, να έχουμε ένα πρόγραμμα, όπως είναι το πρόγραμμα των ασκήσεων. Οι ασκήσεις αυτές μπορεί να χρησιμοποιηθούν έτσι που κάθε φορά που κάνω την άσκηση και μπορεί να νιώσω είτε ταραχή, είτε δυσθυμία, είτε απλώς μια υποχρέωση να την κάνω. Εκείνη τη στιγμή μπορώ να δω ότι υπάρχει μια σύγκρουση μέσα μου και να κάτσω σε αυτή τη σύγκρουση και να αρχίσω να αντιλαμβάνομαι σιγά σιγά τις στιγμές της σύγκρουσης μέσα από το πώς αισθάνομαι και να καταλαβαίνω σιγά σιγά ότι όταν αισθάνομαι έτσι, αυτό σημαίνει ότι υπάρχει μια σύγκρουση. Εκεί ακινητοποιούμε, πάω και βλέπω τη σύγκρουση και αποφασίζω ξανά διαφορετικά. Αποφασίζω ξανά διαφορετικά. Το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να γίνει είναι να ζητήσω βοήθεια και να συγχωρήσω. Ας ξασκηθούμε λοιπόν, όπως το λες Μαρία, μέσα στην καθημερινότητα, να δείτε, παρατηρήστε, μην πάτε στην ασθένεια, παρατηρήστε τη στιγμή που εκνευρίζεστε με κάτι. Αυτό είναι μια ασθένεια. Ναι, σωστό, βέβαια, είναι μια ασθένεια. Τη στιγμή που εγείρεται ένας εκνευρισμός και έχω απέναντί μου αυτόν που με εκνευρίζει. Και φτιάξτε, γιατί τώρα έχετε το προνόμιο να γνωρίζετε αυτό τον ανοσεκόντ της επιλογής. Φτιάξτε μέσα στο νου σας μια ετοιμότητα να παρατηρήσετε έναν μετεωρισμό που υπάρχει, να του επιτεθώ και να του πω ή να συγκρατηθώ. Θυμηθείτε ότι το έχετε κάνει πολλές φορές. Υπήρξε ένας γρήγορος διάλογος. Τώρα να του πω αυτή την κουβέντα ή να την κρατήσω. Ακριβώς για αυτό τον ανοσεκόντ μιλάμε. Ήδη έχουμε εμπειρία. Αυτό όμως το έχουμε φευγαλέα. Εξασκήστε το νου σας να το παρατηρείτε ανα πάσα στιγμή. Ότι ανα πάσα στιγμή είμαι σε ένα μετεωρισμό για τα πάντα. Για το κοιτάζω έξω από το παράθυρο και λέω μ' αρέσει αυτό που βλέπω ή δεν μ' αρέσει αυτό που βλέπω. Υπάρχει ένα παζάρι εσωτερικό συνεχώς. Έχουμε μια ερώτηση, Ιουλία μου, πώς να δούμε την ασθένεια παιδιών έως τα 10 χρόνια, που θα μπορούσε να είναι βέβαια και οποιαδήποτε ηλικία, και ταιριάζει με την ερώτηση της Αμαλίας, να τη δούμε εδώ λοιπόν. Η κληρονομικότητα και η ασθένεια, τι συμβαίνει με τα παιδιά που γεννιούνται με σοβαρό πρόβλημα, αυτισμός, κακοήθεια κλπ. Ποια είναι η επιλογή του νου τους, και επίσης τα κληρονομικά θέματα υγείας, που ενυπάρχουν όπως το θέτει στο γενετικό κώδικα του ασθενή, πώς είναι η επιλογή του νου. Και η δεύτερη ερώτηση, τι γίνεται με το νοσηλευτικό προσωπικό, πώς διαχειρίζεται αυτές τις ασθένειες. Οι θεραπευτές, οι εργαζόμενοι με ομάδες συνανθρώπων μας, να μην δίνουν σημασία, όπως αναφέρεται στο μάθημα, στο κεφάλαιο τάδε, γιατί δεν υπάρχει επί της ουσίας ασθένεια. Θα ήθελα να το κατανοήσω. Δεν μπορούμε να πάμε καταρχάς, εγώ θα έλεγα, Αμαλία, σε αυτή την θέση κατευθείαν στο να μην δίνουν σημασία, όπως αναφέρεται στο τάδε εδάφιο που αναφέρεις, γιατί επί της ουσίας δεν υπάρχει ασθένεια. Οποιοςδήποτε πάρει ένα τσιτάτο μέσα από τα θαύματα, ως τσιτάτο, σαν κι αυτό, και πάει να το χρησιμοποιήσει για να γλιτώσει από τον πόνο που προκαλεί η ασθένεια ενός αγαπημένου προσώπου ή και του ιδίου, θα αποτύχει παθαγωδώς. Γιατί αυτό το έχει πάρει το εγώ και το έχει κάνει τσιτάτο, οδηγώντας το νου σε μια αδύνατη κατάσταση, σε ένα διέξοδο. Γιατί ο νους δεν έχει κάνει τα απαραίτητα βήματα έτσι ώστε να κατανοηθεί, να αφομοιωθεί το δεν είναι πραγματικό, ώστε όταν πάει σε αυτό να είναι έτοιμος, να είναι ολοκληρωτικά εκεί. Άρα πάει το εγώ εκεί και του λέει μην κοιτάς προς την ασθένεια, δεν είναι αλήθεια, την οποία όμως ο νους την πιστεύει και τη βιώνει, και μετά βρίσκεται άρρωστος και βρίσκει και τον πελάτο από το εγώ, γιατί είναι δύο φορές άρρωστος. Μία γιατί δεν κατάφερε να μην δει την ασθένεια, η οποία είναι πραγματική για το νου, και μία δεύτερη γιατί βλέπει την ασθένεια η οποία δεν είναι πραγματική, άρα τιμωρείται και από το εγώ και από το Θεό, που στην προκείμενη περίπτωση είναι το εγώ πάλι. Οπότε είναι δύο φορές μπλοκαρισμένος ο νους. Μην πάμε να χρησιμοποιήσουμε τσιτάτα από τα θαύματα. Χρειάζεται κατανόηση. Ναι. Και σίγουρα βοηθώ για να φτάσουμε εκεί. Ξαναγυρίζουμε στην ερώτηση. Στην ερώτηση όμως που είναι, λέει και η Ρούλα, χθες έσπασε το χεράκι, το μικρός μου εγγονός. Πώς λοιπόν θα δούμε, λέει η Νικολέτα, την ασθένεια παιδιών ως τα 10 χρόνια.
Η απάντηση είναι ότι τα παιδιά που αρρωσταίνουν ή γεννιούνται με πρόβλημα δεν είναι μικρά ως προς τη συνειδητότητα. Είναι απέραντα και πελώρια όπως είμαστε κι εμείς. Μη σας μπερδεύει το μέγεθος του σώματος. Ο νους είναι ο ίδιος. Δεν αλλάζει επειδή είναι κάποιος βρέφος ή υπερήλικας. Ερχόμαστε λοιπόν σε αυτό το όνειρο, σε αυτή την ενσάρκωση, ήδη με μια ατζέντα γεμάτη. Ερχόμαστε με αποφάσεις που έχουμε λάβει από το προηγούμενο όνειρο για να τις εκπληρώσουμε σε αυτό το όνειρο ή στο επόμενο ή στο μεθεπόμενο. Άρα ένα κομμάτι του νου, αυτό που ονειρεύεται ότι είναι σώμα και μπαίνει σε διαδοχικά σώματα εμπειρίας όπως τα φαντάζεται, έρχεται για να βιώσει τη συγκεκριμένη εμπειρία. Τον πόνο, τη μειονεξία, την ασθένεια. Για ποιο λόγο? Αυτό είναι άλλη ερώτηση και δεν την έχετε κάνει ακόμα. Για ποιο λόγο να έρχεται κάποιος να τα ζει αυτά? Ας την αφήσουμε αυτήν την ερώτηση, ας μείνουμε σε αυτές λοιπόν και ας συνεχίσουμε. Ας θυμηθούμε πάλι τον Απολλώνιο Τιανέα, ο οποίος έλεγε «Οι σοφοί είναι ατυχίστως τετυχισμένοι, οικούν επί της γης και ουκ επ' αυτής, ουδέν και εκτιμένοι ή των πάντων». Οι σοφοί κατοικούν και δεν κατοικούν πάνω στη γη, όπως έλεγε και ο Ιησούς. Είμαι σε αυτόν τον κόσμο, αλλά δεν είμαι από αυτό. Ακριβώς αυτό εννοεί εδώ. Είναι περιτυχισμένοι χωρίς τύχη, γιατί γνωρίζουν ότι δεν έχουν ανάγκη να υπερασπιστούν κάτι, με υλικό τρόπο όπως είναι ένα τείχος, επειδή γνωρίζουν ότι είναι πνεύμα και δεν κατέχουν τίποτα παρά τα πάντα. Γιατί αν κατέχω κάτι, τότε είμαι ένα σώμα που πρέπει να κατέχει ορισμένα πράγματα και έτσι στερούμε των πάντων, στα οποία μετέχω και είμαι μέρος τους και τα κατέχω και είμαι και έχω, είναι ένα στο πνεύμα. Ρωτάει η Ελένη. Μπορεί να προκαλέσω εγώ με κάποιον τρόπο την ασθένεια των παιδιών μου από φόβο? Πέρασε και με τα 3 μου παιδιά δύσκολες καταστάσεις που με γονάτισαν, ή μήπως κάθε ψυχή είχε τη δικιά της αποστολή εδώ και βρεθήκαμε όλοι μαζί για να διδαχτούμε? Κοίταξε, αν νομίζει κάποιος ότι μπορεί να προκαλέσει απευθείας μία αρρώστια σε κάποιον άλλον χωρίς τη δικιά του συνένεση, απατάτε. Πρέπει να υπάρχει συνένεση των νοών για να γίνει κάτι τέτοιο, που σημαίνει ότι υπάρχει ένα κοινό σενάριο για κάποιο λόγο, εξυπηρετεί κάποιο σκοπό, εξηλαιωτικό αλλά διαστρεβλωμένο παρόλα αυτά. Ως εκ τούτου δεν μπορεί να προκαλέσω πραγματικά μία αρρώστια στα παιδιά μου. Ας μην ενοχοποιηθεί έτσι, Ελένη μου, ας μην ενοχοποιήσει με αυτόν τον τρόπο. Είναι πολύ διαστρεβλωμένο για να πάρει σαν μητέρα την ευθύνη γι' αυτό. Απλά, ναι, μπορεί να είχατε βεβαίως συμφωνήσει τα παιδιά αυτοί οι νόες να περάσουν από αυτό το στάδιο μάθησης και να είσαι εκεί για να τους στηρίξεις. Τόσο απλά και τόσο αγαπημένα. Και ας εξασκηθούμε να πιάνουμε τη στιγμή που μετεωριζόμαστε ανάμεσα στο να επιτεθώ ή να συγχωρήσω, στο να ταυτιστώ με το σώμα και τα συμφέροντά του ή να ζητήσω βοήθεια για να θυμηθώ ότι είμαι πνεύμα αθάνατο. Μια όμορφη μέρα και δημιουργική, καθώς συνεισφέρουμε όλοι μαζί στην επανόρθωση του νου μας, στην αληθινή του κατάσταση. Χαίρετε.